Γεια ευτύχησε εδώ, ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει και το ταξίδι μας στην Κάρπαθο συνεχίζεται. Στα δύο πρώτα μέρη του ταξιδιού μας, στο δεύτερο μεγαλύτερο νησί των Δωδεκανήσων, εξερευνήσαμε τη νότια Κάρπαθο καθώς και το κεντρικό τμήμα του νησιού. Αυτά τα δύο πρώτα Happy Traveler μπορείτε να τα βρείτε στο κανάλι μας στο YouTube. Τώρα συνεχίζουμε με το τρίτο και τελευταίο μέρος στα βόρεια. Πηγαίνουμε προς Όλυμπο. Αυτό εδώ είναι το εκκλησάκι του Ταξιάρχη και αυτός είναι ο δρόμος που συνεχίζει προς Όλυμπο. Σε αυτό εδώ το σημείο θα κάνουμε μια παράκαμψη και θα πάμε προς τα δυτικά σε μια περιοχή που λέγεται Ασία. Εδώ συναντήσαμε και δύο παιδιά από το πυροσβεστικό σώμα με τους οποίους θα πάμε μαζί. Προχωράμε και τα λέμε αργότερα. Μας πηγαίνουν σε ένα απομονωμένο μέρος που ζει μια ερημίτισσα, την οποία κατά καιρούς επισκέπτονται για να της πάνε προμήθειες. Φτάσαμε στο τέλος του δρόμου, εδώ στην περιοχή Ασία. Και εδώ υπάρχει ένα τέλειο πλάτωμα με κάποια σπιτάκια που είναι ένα, δεν θα το πω χωριό, ένα μετόχι είναι εδώ στη μέση του πουθενά, στο οποίο υπάρχει μία μόνιμη κάτοικος. Κυρία Αρχοντούλα είναι 87 ετών και ζει μόνιμα σε αυτό εδώ το μέρος. Τα παιδιά που ήρθαμε μαζί από την πυροσβεστική της φέραν κάποια νερά πράγματα. Πάμε τώρα να τις συναντήσουμε. Μένανε και άλλοι εδώ πέρα παλιά. Βλέπεις τα σπίτια και από δύο οικογένειες είχαν μέσα. Εδώ κάτω παλιά ήταν χωράφια. Χωράφια ήταν και τα σπέραμε. Όλα, όπου τα θεωρείτε, σπέρουν τους και καλλιεργιώτων. Τώρα έποθάναν οι άνθρωποι βία. Ναι. Και επόμενο το μέρος, αδιανό. Όταν γεννηθήκατε, μένατε εδώ η οικογένειά σας? Έγιναμε και στο Κύλιος, έγιναμε και στην Αυλώνα. Μην νομίζεις πως εγκαούμεθαν οι Ελληνίδες, τώρα τόσες κόρες που γεννιούνται για τσενικούς μόνο. Όχι, εουλεύκα είναι όλες, όλες εουλεύκα. Ό,τι μπορούσα. Εθερίντσανε, σπέρανε, εσκάφανε, όλα τα κάμνα, ράφανε, όλες τις βουλές τις έκαμνα, τα ρούχα, τα όλα. Και τα ζώα και τα πάντα. Και τα ζώα και τα πάντα. Τώρα έλαξε ο κόσμο. Πώς μένατε εδώ παλιά? Ορίστε. Παλιά πώς μένατε εδώ? Τώρα στα σπίτια. Πώς, 50 άτομα? Τα σπίτια. Όλα. Τα σπίτια μέσα από δύο οικογένειες. Εκεί δύο οικογένειες, δύο οικογένειες. Δηλαδή αυτό είναι του πατέρα μου. Ναι. Τούτο είναι της μάνας μου. Τους Ιταλούς προλάβατε στην Κάρπαθο? Πρόλαβα τους έτσι σε τιμούμε. Α, δεν θυμάστε. Μικρή. Πρόλαβα τους έτσι σε τιμούμε. Και το χειμώνα μένετε εδώ? Είναι βέβαιη μου, ναι. Και το χειμώνα. Πού να φύγω τον τοντάια, να τα όσκω να έρχονται οι άνθρωποι να τα παίρνουν κουμπάγια να τα μπαρκέ. Το σκυλάκι πώς το λένε? Αστραπή! Η Αστραπή! Γεια σου Αστραπή! Η Αστραπή, τι λέω, Αστραπή! Υπέροχο το σκυλάκι σας. Από τη Θεσσαλονίκη είσαι, ναι. Μένεις εδώ? Όχι, ήρθαμε εδώ για να δούμε το νησί. Ήρθε. Ναι. Δεν έχετε μοναξιά που είστε μόνοι σας εδώ? Μοναξιά πού να βρεις την παρέα. Πού να την βρεις την παρέα, πού να την βρεις. Αν μείνετε πάνω στον Όλυμπο. Να μείνουμε στην Όλυμπο. Δεν θέλετε καθόλου? Να είστε καλά. Κι εσείς? Εγώ μου θέλω να ποθάνω, δεν θέλω να ζω. Γιατί? Στενοχωριατή είμαι ηλικιωμένη. Στενοχωρεμένη. Δεν λέω και τα βασανά. Αυτό εδώ είναι το σπιτάκι της Αστραπής, αλλά δεν κοιμάται εδώ πέρα. Κοιμάται μέσα, στα πόδια της κυρίας Αρχοντούλας. Εδώ είναι το παλιό αλόνι και εκεί πέρα έχει, μάλλον είχε, αμπέλι. Εδώ μαγειρεύετε? Αυτό είναι φούρνος και φουρνίζαμε πριν. Έκαψα το σπίτι μου, καπαστατό, ένιψα πλέα. Φωγιά. Από το φως του, από το φως της φωγιάς. Και μαγειρεύω μέσα στο πετρογκάζι. Μαγειρεύει με γκάζι και έχει ένα φωτοβολταϊκό πάνω για το ψυγείο. Μάγιωσε με το νερό. Αμπούβιο στην Αρκάσα. Και δεν περνά από το χωριό, ήμειτα με τη κάσα και εκείνο τον έφερα. Το χειμώνα έχει κρύο πολύ? Κρύο δεν λες τίποτε. Όσοι δεν έχει τώρα, έχει και το χειμώνα κρύο.
Εδώ είμαστε τώρα, βλέπετε, εδώ είναι το σπίτι. Α, εδώ το σπίτι. Εδώ είναι κάτω αυτά εδώ τα χωράφια σας. Και πίσω είναι το μεσοχώρι, το βλέπετε. Ορίστε. Το μεσοχώρι είναι εδώ. Ναι, Περιμένετε να κάνω zoom, θα το δείτε. ναι. Κοιτάξτε πως ωραία φαίνεται. Και με την Παναγία, την Βρισιανή. Ό,τι προσκυνώ, ό,τι κοθώ, την Παναγία. Παλιά πηγαίνατε εκεί όταν ήσασταν μικροί. Σαν ήμουν μικρή, είχαμε το παπάκι, είχε η μάνα ένα γαμάλι της Πανέας σταμένο. Και η Άιμη και το πήραμε. Είχαμε την άσπρη γάρα και λαλούμε τη γάρα και το αμάλι από πίσω και η Άιμη και το πήραμε γαμάλι τόσο με άλλο. Ναι. 7 κεφαλιά ούτε η άλλη, τούτα το σπίτι μέσα. 7. Εδώ μένατε 7 άτομα σε αυτό το σπίτι. Όχι. ζώα. Ήταν ζώα. Εδώ ήταν για ζώα. Ζώα ήταν μοιρασμένα το σπίτι, κοίτα τα μισά από μέσα και οι άνθρωποι από έξω. Εδώ πέρα μέναν Εδώ, και σπίτι εδώ. και ζώα και άνθρωποι. Ναι. Σε αυτό εδώ το χορό. Ναι, τα καπτία. Έλα και σου κόρη μου. Σας ευχαριστούμε. Πιες. Ευχαριστούμε για τα φιστίκια. Ευχαριστούμε για το κέρασμα. Και για, που να τον έτσι. Έλα και εγώ. Ναι, έχω σου μου κόρη. Τα θέλουν τα λιγουρά. Εσείς τα θέλετε γιατί είστε μικροί και με εγώ τα θέλω. Δεν μπορώ, έφαγα. Έλα μωρέ. Πήρα. Έλα μωρέ. Δεν έπεσε μωρέ και σαού. Δεν τρέπομαι, ευχαριστώ. Η καλύψα μου τα φέρνει από το χωριό, κανείς τη στάουκε. Του παπά μας το καλιού. Σε καθένα από αυτά εδώ τα σπίτια που βλέπουμε εδώ ζούσε μια οικογένεια. Και όταν λέμε οικογένεια, μπορεί να ήταν και 10 άτομα. Σκεφτείτε, ένα εκεί. Αυτό εδώ πέρα. Εδώ κάποτε ζούσαν πάνω από 50 άτομα. Μπορεί και 100. Εν τω μεταξύ η τοποθεσία είναι απίστευτη. Είναι ένας λάκκος ανάμεσα στα απίθανα εντυπωσιακά βράχια. Την άλλη μεριά κάθετος βράχος και θάλασσα. Και αν ποτέ το χειμώνα βρέξει πολύ, εδώ μέσα σε αυτή τη λάκα που έχει τα χωράφια γίνεται λίμνη. Κυρία Αρχοντούλη, ευχαριστούμε πολύ. Χαρήκαμε που σας γνωρίσαμε. Ευχαριστώ για την παρέα, να είστε καλά χιλιόχρονοι και τη βουλιά σας πέμω να ξανοίδα, τη βουλιά σας. Άντε, καλό σας απόγευμα. Ευχαριστώ, να είστε καλά και στο καλό να πάτε, Γεια σου Αστεραπή, να είστε καλά, γεια σας. Στο καλό να πάτε, στο καλό και καλοστρεκιά. Εντάξει, πολύ συγκινητική η επίσκεψή μας εδώ στην κυρία Αρχοντούλα. Και τώρα πηγαίνοντας προς τα βόρεια, κάναμε μια στάση στο Πυλοφυλάκι. Τα παιδιά που συναντήσαμε πριν και πήγαμε μαζί στην κυρία Αρχοντούλα να τζώσουν τρόφιμα και νερά, ξεκινάει τώρα η βάρδιά τους εδώ πέρα. Και εδώ πάνω το παρατηρητήριο, κοιτάξτε θέα που έχει. Εντάξει, έχει απίστευτη θέα από εδώ. Βλέπεις από τη μία τη Σπόα, όλο το νότιο τμήμα προς τα κάτω του νησιού, έτσι πως κάνει μια στροφή. Και αυτό εδώ το βουνό είναι ο προφήτης Ηλίας ή αλλιώς η Όλυμπος, από πίσω είναι το χωριό Όλυμπος. Κοιτάξτε δάσος. Το ιδανικό σημείο για να εποπτεύεις όλη την περιοχή. Αυτό κάνει και πριν 40 χρόνια έχει φύγει η φωτιά από εδώ από πίσω. Ναι. Ένα πολύ δυνατό αέρα και το γύρισε και τα έχει καψόνα. Όλα αυτά ήταν πράσινο. Ήταν ένα από τα καλύτερα δάση της Ολύμπου αυτό. Και γενικά η Κάρπαθος είχε καλό δάσος. Μιλάμε, ήταν μεγάλη φωτιά τότε. Πολύ μεγάλη φωτιά. Θυμάσαι εσύ? Θυμάμαι, ήμουνα 6 χρονών τότε. Ναι. Και θυμάμαι το πορτοκαλί αυτό κόκκινο που ήταν ο ουρανός, όλα αυτά. Όλοι που έμενα, όλοι που. Γεια σας παιδιά, καλή δουλειά. Έγινε φίλε, να είσαι καλά. Γεια σας. Χαρήκαμε πολύ. Και εγώ, καλή συνέχεια. Θα πούμε. Γεια σας. Να είστε καλά, γεια σας. Φύγαμε, πάμε τώρα προς Όλυμπο. Ο δρόμος αυτός που ενώνει το νότιο τμήμα του νησιού με την Όλυμπο άνοιξε τη δεκαετία του 80. Μέχρι τότε δεν υπήρχε πρόσβαση με αυτοκίνητο στο βόρειο τμήμα του νησιού. Πήγαινες μόνο με βάρκα από το διαφάνι. Ήταν σαν άλλο νησί, σαν άλλος κόσμος. Βασικά σαν άλλος κόσμος είναι ακόμα και τώρα. Όταν έρθεις σαν επισκέπτης στην Κάρπαθο, έχεις την εμπειρία του νότιου τμήματος και μετά ανεβαίνεις στα βόρεια και νιώθεις ότι έχεις πάει σε άλλο νησί. Ότι έχεις πάει σε άλλο κόσμο, σε άλλο πλανήτη. Πάμε λοιπόν και εμείς να γνωρίσουμε το πλανήτη Ολύμπου Καρπάθου.
Ξεπρόβαλε η Όλυμπος, η πανέμορφη Όλυμπος Καρπάθου, ένα από τα πιο διάσημα ορεινά νησιωτικά χωριά όλης της Ελλάδας. Το διαμάντι της Καρπάθου. Κοιτάξτε ομορφιά πως είναι σκαρφαλωμένα τα σπίτια στη ράχη ανάμεσα στα δύο βουνά, χτισμένοι στους πρόποδες του όρους Προφήτης Ηλίας, που παλιά λέγονταν Όλυμπος. Από εκεί πήρε το όνομά της η Όλυμπος, από το βουνό. Πάμε να την εξερευνήσουμε, πάμε να γνωρίσουμε την Όλυμπο της Καρπάθου. Στην είσοδο του χωριού μας υποδέχονται οι 3 κολόνες της Ολύμπου. 1, 2, 3. Η τρίτη είναι η γυναίκα της Ολύμπου. Η γυναίκα της Ολύμπου ως κολόνα της παράδοσης που καλεί τους αρχαίους προγόνους από τη Βρικούντα και την Ίσυρο για συμπαράσταση σε σιωπηλή διαμαρτυρία, κρατώντας το μωρό στο παραδοσιακό σεντόνι και ατενίζοντας με ανήσυχο βλέμμα το χωριό που ερημώνει. Παραδοσιακά η κάθε οικογένεια έφτιαχνε μία εκκλησία και είχε και το δικό της ανεμόμυλο. Μνημείο Πεσόντων Ολυμπητών, πάνω ο Άγιος Νικόλαος και εδώ η Αγία Κυριακή. Γεια σας, τι κάνετε? Καλή όρεξη. Σας πετύχαμε στο φαγητό. Ναι, γι' αυτό σας αγαπάει η πεθερά, λέμε. Τρώμε το παραδοσιακό φαγητό της Ολύμπου. Κατσίκι, ρύζι και πατάτες. Αυτό κάνουμε στις εκκλησίες και αυτό κάνουμε και στους γάμους. Μαγειρεύουμε ό,τι μπορούμε. Μακαρούνους, λουκουμάδες, το κατσίκι, κοτόπουλο, όλα. Γεια σας κυρία Μαρία. Γεια σας, καλώς ορίσατε. Τι κάνετε? Καλά, μια χαρά. Είχαμε βρεθεί πριν από πόσα χρόνια? Πριν 15 χρόνια. Ναι, 15. Κάναμε τα ψωμιά. Τα ψωμιά τα παραδοσιακά. Ναι. Τα που κάνετε στους χαμούς. Ναι, και στις Αγίους Άρτων κάναμε τότε που είχες ξανάρθει. Τι έχετε εδώ, φούρνο, εστιατόριο? Έχω, ναι, με ένα μαγαζάκι έχω εδώ. Ωραία. Πώς πάνε εδώ τα πράγματα στην Όλυμπο? Δόξα τω Θεώ, καλά. Η γάμη παραδοσιακή. Τώρα πια, παιδί μου, έχουμε τώρα 2-3 χρόνια, 4 να κάνουμε γάμο. Αλήθεια? Τώρα παντρεύονται νέοι άνθρωποι. Α, κατάλαβα. Τώρα αλλάξα τα πράγματα. Ήσουνα μικρός. Πολύ μικρός, Ναι. Τώρα ήρθαμε τις μικρές. Τώρα ήρθες με την οικογένεια. Τότε δεν ήσουν παντρεμένος. Ναι. Εγώ είχα δει την εκπομπή μετά και ήταν πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Είσαι ένας από τις καλύτερους. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Γεια σου Γιάννη. Γεια σου Ευτύχη, καλώς όρισες στην Όλυμπο. Εσείς από εδώ? Ναι, εδώ. Εδώ γεννήθηκες? Βέβαια, εδώ γεννήθηκα. Καταγράφω τη ζωή του χωριού πολλά χρόνια. Επειδή αν ήσουν και εσύ εδώ και έβλεπες ότι τι είναι η καταγράφη, σταματάς στο θάνατο. Σταματάς από τη φωνή, στο γουλέτια. Δηλαδή ξέρεις πώς είναι η παράδοση, είναι το πιο παραδοσιακό χωριό της Ελλάδος. Το έχουν κηρύξει η πολιτιστική προδόση του Δεκανήσου, την Όλυμπο. Και έτσι εγώ, επειδή μεγάλωσα και έχω μνήμες, έβλεπα ότι αυτό που προσπαθείς να το διασώζεις ουσιαστικά το σώνεις και τις επόμενες γενιές. Και έτσι πολλά βίντεο που ανεβάζω στο YouTube τα κρατάνε οι νέοι, βλέπουν τα δάχτυλα από τους χανοπαίχτες, η τσαμπούνα, η λύρα και τους κάνει πολύ καλό αυτό. Τι κάνετε? Γεια σου, τύχη μου. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ, καλά είστε? Τα χαίρεσε τις κούκλες. Ευχαριστούμε πολύ. Κουκλάρα έκαμε και τα κουκλάκια. Ναι. Το όνομά σας είναι? Φούλα, εγώ σε παρακολουθώ. Να είσαι καλά. Λέω αυτό το παιδί να φύγε πουθενά να μην πάει να γυρίσει σε όλο τον κόσμο. Ναι. Αυτή η ετοιμασία είναι καθημερινή εδώ πέρα? Καθημερινή. Είναι αυτό που φοράτε ό,τι και να γίνει, έτσι? Έτσι. Και στην Αθήνα και στη Ρόδο και παλιά στην Αμερική. Εντάξει, λόγω της εργασίας τη βγάζαν στην Αμερική. Αλλά τώρα να φύγουν να πάνε Αθήνα, Ρόδο, βλέπεις, λένε Καρπαθιά, αλλά είναι Ολυμπίδης, είναι μοναδική που κρατάει. Εδώ σε αυτό το μαγαζί είχαμε μαγειρέψει με την κουζίνα της μαμάς πριν από τότε, 18-20 χρόνια. Καλά, εσείς. Η κυρία Άννα. Ναι. Η κυρία Το Άννα. κατσικάκι. Ναι, με το κατσικάκι. Στην αυλώνα. Και η Μαρίνα. Εγώ με τις μακαρούνες. Τέλεια. Τι κάνετε? Ήρθε πάλι στην Όλυμπο, Βέβαια, οπωσδήποτε. Να μην έρθουμε στην Όλυμπο. Αλλά θέλω να έρθει πάλι στην αυλώνα. Πώς είναι η Μαντινά που λες? Τι είναι αυτό? Το λένε 8. Ναι, έτσι έλεγε. Έτσι έλεγε. Νάτες οι μακαρούνες. Αυτές είναι οι μακαρούνες. Πόσα χρόνια? 46 εδώ έχουμε το μαγαντζί. 46 χρόνια μακαρούνες. Με αυτόν τον ίδιο τρόπο. Το παραδοσιακό ζυμαρικό εδώ της Ολύμπου. Κρεμμύδι, βούτυρο και τυράκι.
Η μεγάλη στιγμή, μετά από τόσα χρόνια να ξαναφάω τις αυθεντικές μακαρούνες της Ολύμπου. Οχο! Τα χειροποίητα ζυμαρικά της Καρπάθου με το κρεμμυδάκι και το τυράκι τον τόπιο. Θαύμα. Τι γεύση είναι αυτή. Εδώ στην Όλυμπο γίνεσαι μακαρουνάς. Τι λέει? Τι είναι ποίημα. Φοβερό. Μαρίνα, ποιο είναι το μυστικό της γεύσης? Το τυράκι Ναι. και το κρεμμύδι με το καμένο λάδι που πέφτει από πάνω. Έχει και βουληρό. Έχει και βούτυρο. Όταν ήταν full το χωριό από κόσμο, πόσα άτομα είχε κάποτε εδώ πέρα? Πάνω από 2.500, δηλαδή 2.500 σίγουρα. Γιατί δεν μένανε μόνο στην Όλυμπο και εξώ μένανε και γύρω-γύρω στην Αυλώνα. Είχαμε και στη Σαρία κόσμο και σε όλα αυτά τα μέρη που είναι η Βοσκή με τα Μητάτα μένανε. Γιατί ανάγκη σε κάνει να κάνει την πέτρα ψωμί. Ο Γιάννης είναι ένας εξαίρετος καλλιτέχνης. Πήγαμε να δούμε και το εργαστήριό του, εδώ που δημιουργεί τα έργα τέχνης του. Η εξέγερση των γυναικών της Ολύμπου, όταν οι Ιταλοί θέλαν να κάνουν απογραφή. Τους πήραν στο κυνήγι με το φτιάρι που βάζουν το ψωμί μέσα στο φούρνο. Οι Ιταλοί θέλουν να γράψουν πόσους πληθυσμού έχει. Απογραφή πληθυσμού. Επειδή ξέραν ότι παίρνανε μουλάρια, επίταξη πόσα έχει ο καθένας με τους εκτιμητές, κάποιος τους είπε εδώ ότι θα σας πάρουν τα αρσενικά παιδιά, ίσως αν έχετε 2 ή 3, και έτσι οι γυναίκες για 10-20 μέρες δεν τους αφήσαν να πάνε από σπίτι σε σπίτι να κάνουν απογραφή και αντισταθήκανε. Πάμε πιο πάνω, πάμε στην εκκλησία. Και να βγήκαμε τώρα στο σχεδόν ψηλότερο σημείο του χωριού, στην Παναγία. Εδώ η πλατεία λέγεται πλατεία Κοιμήσεως της Θεοτόκου και αυτός είναι ο πανέμορφος ναός που βλέπεις από οποιοδήποτε σημείο γύρω-γύρω. Από εδώ η εκκλησία και αυτό εδώ ήταν το παλιό κοινοτικό μέγαρο, το παλιό δημαρχείο της Ολύμπου. Παλιά είχε ανεξάρτητη κοινότητα η Όλυμπος, αλλά μετά ενώθηκε όλη η Κάρπαθος, έγινε ένας δήμος και πλέον και η Όλυμπος ανήκει στο Δήμο Καρπάθου. Αυτό εδώ ήταν δημαρχείο την εποχή των Ιταλών. Το κοινοτικό μέγαρο είναι εκείνο εκεί. Η Καθεδρική Εκκλησία της Ολύμπου είναι αφιερωμένη στην κοίμηση της Θεοτόκου. Βρίσκεται στο κέντρο του χωριού, στη συνοικία Σελάη και γι' αυτό είναι γνωστή και ως Σελαγιώτισσα. Στο παρελθόν κάηκε από πυρκαγιά και γι' αυτό το λόγο πολλές τοιχογραφίες έχουν καταστραφεί. Παρ' όλα αυτά έχουν γίνει πολλές προσπάθειες για αναστήλωση και σήμερα είναι σε γενικά καλή κατάσταση. Η Όλυμπος ιδρύθηκε από κατοίκους της αρχαίας Βρικούσας ή Βρικούς ή Βρουκούντας, που βρίσκεται βόρεια από εδώ πέρα στην ακτή. Επειδή οι επιδρομές των πειρατών άρχισαν να είναι σημαντικό πρόβλημα, οι κάτοικοι αναζήτησαν καταφύγιο πιο μέσα πάνω στα βουνά και ήρθαν και ίδρυσαν την Όλυμπο. Και εδώ είναι πως κληρονομιά της Βρικούσας, ήρθε εδώ πέρα στην Όλυμπο. Προγόνους κράτα ζωντανούς. Ποτέ μην τους ντροπιάσεις. Χρέος να τους σέβεσαι και να του ξεπεράσεις. Αυτό είναι και ατομικό στο σπίτι του καθενός μας, αλλά και επειδή είναι η πλατεία, έπρεπε να είναι ένα μήνυμα για όλο τον κόσμο. Και επειδή είναι από τον Όμηρο και από το Καραζάκι, δηλαδή είναι το ίδιο σκεπτικό, ότι πρέπει να περνάμε ένα αριστεύει, να πηγαίνεις λίγο παραπάνω, λίγο από τους προηγούμενους. Καλησπέρα! Καλησπέρα! Πώς είστε εδώ? Τι όμορφα που κάθεστε. Ωραία, δεν είμαστε εδώ. Εδώ κόβει ο αέρας, Κόβει ο αέρας και αυτό καθόμαστε εδώ πέρα. Αυτός είναι ο κεντρικός δρόμος, μάλλον το κεντρικό δρομάκι που πηγαίνει από την εκκλησία στην πλατεία. Εδώ έχει όλο μαγαζιά. Τι κάνετε? Καλά, εσείς πώς είστε? Χαίρομαι που σας βλέπω. Μετά από και εμείς χαίρομαστε. καιρό, πόσα χρόνια είμαστε? 18. 18. Να είστε καλά. Συνεχίζετε την παράδοση? Πάντα. Από πότε εσείς τα φτιάχνετε τα υποδήματα αυτά? Τα υποδήματα αυτά μου τα έμαθα από τον πατέρα μου. Μόλις βγήκα εγώ από το σχολείο και πριν το σχολείο έκανα αυτή τη δουλειά. Ναι. Δηλαδή δουλειά. Έπαιζα. Ναι. Έπιανα ένα δερματάκι, να το περιεργαστώ, κοιτούσα τον πατέρα μου, αυτά τι έκανε και στη συνέχεια μου λέει ο πατέρας μου, αφού πιάνεις τα δέρματα του παιδάκι μου, ζωγράφισε και κάτι πάνω, κόψε και κάτι και θα δεις ότι θα φτιάξεις κάτι. Και μετά μου λέει, δεν πιάνεις να ράψεις και ένα στιβάνι? Εδώ είναι τα στιβάνια μας. Αυτό είναι τελειωμένο. Κόκκινο είναι γιατί είναι η στολή μαύρη πάνω και κάτω βάζουμε τα κόκκινα έντονα χρώματα, το οποίο είναι συναρμολογημένο, κομμένο και ραμμένο πάνω στις κοπέλα στο πόδι. Οι άντρες τι φοράνε αντίστοιχο? Οι άντρες το αντίστοιχο και το φυσικό. Αυτό είναι ένα μαύρο, είναι αντρικό, το οποίο και αυτό είναι ραμμένο και κομμένο στο πόδι του καθενός. Τα ελεύθερα κορίτσια φορέσουν αυτό.
Οι παντρεμένες ή οι μεγάλες είναι διαφορετικό το σχέδιο της παντόφλας. Δεν το έχω τώρα, αλλά είναι διαφορετικό. Αυτές είναι χειροποίητες ή με ξυλόκαρφο, καρφωμένες. Με αυτό θα παντρευτεί η νύφη μας παραδοσιακά. Αυτά είναι τα εργαλεία τα βασικά που χρησιμοποιούν τα σουβλιά μας και είναι βασικό να πούμε ότι αυτές οι δουλειές πρέπει να προσεχθούν από το ίδιο το κράτος. Θέλω πραγματικά να πω ότι εγώ ήμουν τυχερός που έκατσα με τον πατέρα μου, ο οποίος ο πατέρας μου δεν μου αφαίρεσε το παραμικρό από αυτό που έξαρε. Έθελε να το αφήσει, να το αφήσει ζωντανό, όπως το πήρε από το δικό του πατέρα. Και θα ήθελα στα νέα παιδιά να πω ότι ασχοληθείτε με την παράδοση, δεν θα χάσετε, θα σας δώσει η παράδοση, θα σας δώσει η παραδοσιακή τέχνη πολλά, θα έχετε αξίες και αυτή η αξία να πάει ακόμα παραπέρα. Να κρατήσουμε αυτό που έχουμε, τη ταυτότητά μας. Κύριε Γιάννη, ευχαριστούμε πολύ. Είχατε έναν εξαιρετικό πατέρα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Θυμάμαι πάντα, τον έχω στις φωτογραφίες εδώ. Με συντροφεύει πραγματικά καθημερινά. Γεια σας, Γεια σας, κύριε Γιάννη. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Κρατάτε διαφορετικές ερμοπύλες, αλλά και αυτές έχουν τη σημασία τους εδώ με την παράδοση. Να είστε καλά, πάντα ευτύχης. Γεια σας. Γεια σας, ευχαριστώ. Εσύ είσαι βρε ευτύχη. Ναι. Τι κάνετε? Με θυμάσαι και την άλλη φορά. Είχαμε βρεθεί πριν από 16 χρόνια. Είχαμε βρεθεί βέβαια. Ναι. Στο μαγειριό, στις μακαρούνες. Στις μακαρούνες. Κούκλες με παραδοσιακές φορεσιές. Νάτι, αυτή που φορώ τώρα είναι αυτή και αυτή είναι του χειμώνα. Αυτή είναι η νύφη. Και αυτές του χορού. Αυτή εδώ είναι η καλοκαιρινή. Ναι. Αυτή εδώ. Η χειμωνιάτικη με το καβάι. Καβάι το λένε αυτό και το κάνω και στις κούκλες. Αυτή είναι με το καβάι. Κοίταξε, κανονικό καβάι της κάνω. Να, ωραία. Ναι, το ωραία το κάνετε τα μικρά, μπράβο. Να τιμήσουμε και την παράδοση, λοιπόν. Να είστε καλά. Χάρηκα, αλήθεια. Γεια σας. Καλή συνέχεια. Πάρα πολύ χάρηκα. Υπέροχη. Χάρηκα. Άντε, γεια σας. Γεια σας, καλό. Χάρηκα. Να τις χαίρεσαι. Ευχαριστούμε. Μικρό διαλυματάκι από τη βόλτα που κάνουμε στη θρυλική Όλυμπο για να φάμε ένα τσάμπιο. Το αγαπημένο μας κουρασάν με την αφρά της φωλιάτα και τη γέμιση πραλίνας φουντουκιού. Πάμε λοιπόν στις ρίζες της μυθολογίας, επειδή είναι ο Αισχύλος και όλα αυτά τα γράψουμε πάνω. Και όπως συνεχίζεται το σχολείο δρόμος, επειδή μειώνεται τα παιδιά, θεωρήσαμε σωστό να αρχίσουμε να βάζουμε τη γνώση έξω από το σχολείο, όπως κάναμε στην αρχαία Ελλάδα που βάζαμε τα ρητά. Ο Δευκαλίνος και πήρε η γυναίκα του, λέει πώς θα συνεχίσουμε αφού δεν έχουμε άλλους ανθρώπους και πάρει το οστά από κάτω, τα οστά είναι οι πέτρες, πετάει την πέτρα το λίθο και βγαίνει φως, λας, λίθος, φωτεινή πέτρα. Και βγαίνει ο Έλληνας που βλέπετε εδώ. Και εδώ βγαίνει ο πρωτογένεια, η πρώτη. Είναι δηλαδή το πώς γεννηθήκαμε στη μυθολογία. Και ένας που πηγαίνει έτσι κάτω θα γίνει καλύτερος άνθρωπος. Ο σκοπός λοιπόν της τέχνης που μου έλεγε ο πατέρας μου, εκτός η τέχνη που να είναι ωραία, πρέπει να είναι και ωφέλιμη. Ωφέλιμη. Δηλαδή περνάς από εδώ, κλείνει το σχολείο επειδή δεν έχει παιδιά, αλλά πηγαίνοντας στο σχολείο μαθαίνεις όλη τη γνώση στη διαδρομή για το σχολείο. Κοιτάξτε εδώ έργο τέχνης. Το έχει φτιάξει ο Γιάννης. Είναι Οδυσσέας. Από εκεί φουρτουνιασμένη θάλασσα, από εδώ ήρεμη. Δυστυχία, άγνοια, γνώση, ευτυχία. Ο προορισμός του ανθρώπου. Δις F. Το όνομα Οδυσσεύς έχει μέσα το δις και το F. Τη δυστυχία και την ευτυχία. Την άγνοια και τη γνώση. Γιάννη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τέλεια ξενάγηση. Ευχαριστώ. Για τα όμορφα πράγματα που μας μετέφερε. Πώς το έχει η μοίρα τώρα του Οδυσσέα να σε λένε ευτύχη. Δηλαδή, ναι. Να σε καλά. Σωστά, το όνομά μου έχει κάτι από τον Οδυσσέα. Ναι, βέβαια. Εντάξει, τι θέα είναι αυτή. Πόσο τέλεια ταινίζει από εδώ. Το Αιγαίο Πέλαγος. Και αυτή τη δραματική δυτική ακτογραμμή της Καρπάθου. Εντάξει, η καλύτερη ώρα για να είσαι στην Όλυμπο. Όμορφο χωριό, αλλά αυτή την ώρα είναι ομορφότερο. Και αυτό το εκκλησάκι εκεί κάτω είναι ο Χριστός, που λένε ότι είναι το μέρος που θα δεις το καλύτερο ηλιοβασίλεμα στην Κάρπαθο. Πώς είσαι? Πολύ ωραία, είμαι παραδοσιακή.
Πώς φαίνεται εδώ το μέρος για βασίλεμα? Α, τέλειο, τέλειο, ιδανικό. Λοιπόν, κάπου εδώ κλείνουμε αυτή την υπέροχη μέρα στην Όλυμπο της Καρπάθου. Θα μείνουμε εδώ το βράδυ και θα συνεχίσουμε τις εξερευνήσεις μας αύριο πρωί. Καληνύχτα! Γεια! Γεια! Γεια, Ευτύχης εδώ, καλημέρα! Είμαστε στην Κάρπαθο και συγκεκριμένα surprise ακόμα στην Όλυμπο. Για την ακρίβεια, η Όλυμπος που εξερευνήσαμε χθες είναι εκεί πάνω. Είμαστε στην πίσω μεριά και είναι το δημοτικό σχολείο εδώ πέρα. Και εδώ είμαστε σε ένα τέλειο μέρος που λέγεται Αρχιπέλαγος και έχει αυτόνομες βίλες. Έχει σπιτάκια που νοικιάζονται στις ταξιδιώτες. Κάνουμε αυτό που προτρέπουμε κάθε ταξιδιώτη που θα έρθει στην Κάρπαθο, τουλάχιστον ένα βράδυ να διανυκτερεύσει στο βόρειο τμήμα του νησιού. Γιατί έχει τόσα πράγματα να δεις εδώ που μια μέρα με τίποτα δεν φτάνει. Τα σύννεφα καλύπτουν την κορυφή του προφήτη Ηλία, αλλά και είναι σαν τη γη. Και εμείς τώρα θα κατέβουμε κάτω στο διαφάνι. Φτάσαμε στο διαφάνι, το επίνιο της Ολύμπου. Είναι το λιμάνι στη βόρεια πλευρά του νησιού. Κοιτάει πάλι ανατολικά και εδώ στο διαφάνι έρχεται και δένει και το καράβι της γραμμής. Μπορείς όταν έρθεις στην Κάρπαθο να κατέβεις είτε στο διαφάνι είτε στα πηγάδια, στο κεντρικό λιμάνι. Εδώ έχει πολλά ταβερνάκια, εστιατόρια και καφέ. Πάμε μια βόλτα. Τι κάνετε, γεια σας. Καλά είμαι. Το όνομά σας? Νίκος. Από εδώ είστε? Από εδώ είμαι. Ωραία. Αλλά και χαίρομαι που σε βλέπω και σένα εδώ. Να είστε καλά, χαίρομαι. Ωραία. Εσύ γυρνάς, βρε παιδί μου, τον κόσμο. Ναι, ναι. Και μέσα και έξω. Ναι. Άρα έχεις γνώσεις πολλές. Έλα να σε χαιρετήσω, δεν σε βλέπω συνέχεια. Καλώς ήρθες στο χωριό μας. Πάμε να δούμε εδώ το καφενείο το παραδοσιακό. Η Σαρία με το καΐκι. Αμέ. Ανεβήκαμε και πάνω ή όχι μέχρι εκεί? Α, δεν ξέρω αν ανέβηκες απάνω. Μα τότε που ήρθες έχω χάσει το κεφάλι μου εγώ. Αλήθεια? Ακού. Λοιπόν, θα τα πούμε αργότερα, γεια σας. Σου βλέπουμε στην τηλεόραση. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά, γεια σας. Βουλιάζει όποιος σηκώνει τις μεγάλες πέτρες. Τούτε στις πέτρες εσήκωσα όσο βάσταξα, τούτε στις πέτρες τις αγάπησα όσο βάσταξα, τούτε στις πέτρες στη μοίρα μου. Γιώργος Εφέρης. Λοιπόν, από εδώ από το διαφάνι θα μπούμε σε βάρκα και θα πάμε ακόμα πιο βόρεια η εξερεύνηση. Θα πάμε στη Σαρία. Είμαστε στο σκάφος, επιβιβαστήκαμε. Φεύγουμε από διαφάνι. Γεια σου, κάπτε, φεύγουμε. Φεύγουμε. Κάνουμε μια μικρή στάση να δούμε μια σπηλιά που έχει εδώ. Εντάξει, όλη αυτή η ακτογραμμή της Καρπάθου είναι μαγεία. Πολύ δραματική και άγρια. Και εκεί στο βάθος φάνηκε και η Σαρία. Εκεί μέσα είναι το στενό ανάμεσα σε Κάρπαθο και Σαρία. Και βόρεια είναι η Σαρία που θα πάμε μετά. Πάμε μέσα στη σπηλιά. Είναι μεγάλη. Εντάξει, τέλεια σπηλιά. Κοιτάξτε εδώ. Και το νερό είναι κρίσταλο. Φτάσαμε στη Σαρία. Αυτή εδώ είναι η κεντρική παραλία. Εκεί πάνω στην κορυφή έχει ένα εγκαταλειμμένο χωριό, το Άργος. Πίσω από το εκκλησάκι του Αγίου Ζαχαρία που βλέπουμε εδώ από την παραλία υπάρχει ένα υπέροχο φαράγγι. Απίστευτο το σκηνικό, κοιτάξτε βράκια δεξιά-αριστερά. Και εδώ υπάρχουν κάποια παλιά πειρατικά σπίτια. Εδώ κάτω ήταν ένα παλιό πειρατικό χωριό. Το λένε και Σαρακίνικο το μέρος. Έχει σπίτια εκεί πέρα πάνω, καμάρες, σπηλιές. Κατεβήκαμε Σαρία και μας υποδέχτηκαν εδώ δύο υπέροχα γαϊδουράκια. Η συγκεκριμένη αυτή παραλία λέγεται Παλάτια και σύμφωνα με τους ιστορικούς εδώ ήταν το σημείο που βρισκόταν η αρχαία πόλη της Σαρίας που λεγόταν Σάρος. Ο Στράβωνας έχει μια έτσι λίγο αμφισβητούμενη θεωρία που λέει ότι εδώ πέρα υπήρχε μια αρχαία πόλη που λεγόταν Ενίσυρος. Τέλος πάντων, σε αυτό εδώ το σημείο ήταν η αρχαία πόλη, υπάρχουν διάφορα ερείπια γύρω-γύρω
και λέγεται ότι με ένα μεγάλο σεισμό άνοιξε εδώ πέρα, σκίστηκε, δημιουργήθηκε η παραλία και το Φαράγγι και καταστράφηκε η πόλη. Οι κάτοικοι από εδώ άρχισαν να πηγαίνουν προς την Κάρπαθο και σιγά σιγά εγκαταλείφθηκε η Σαρία. Υπάρχει το στενό ανάμεσα στη Σαρία και Κάρπαθο που είναι κάπου 100 μέτρα νερό, αλλά κατά την αρχαιότητα ήταν ενωμένα αυτά τα δύο νησιά, ήταν ένα νησί και γι' αυτό λόγο η Κάρπαθος ήταν τετράπολης. Μία από τις 4 αρχαίες πόλεις της Καρπάθου ήταν η Σάρος, εδώ πέρα στη Σαρία. Την παραλία Παλάτια πήραμε το μονοπάτι που ανεβαίνει πάνω και μπαίνει μέσα στο Φαράγγι. Μέσα από το Φαράγγι περνάει ο ποταμός Έντι. Μαζί μας ο Γιώργος. Γιωργάρα και πάλι γεια. Κοιτάξτε πως είναι εδώ το σκηνικό. Εντάξει, αυτοί οι βράχοι έχουν και τρύπες μέσα, μπορεί να είναι αρχαίοι τάφοι. Έχει κανονικό φτιαχτό μονοπάτι που ανεβαίνει πάνω στο χωριό. Περνάει μέσα από το Φαράγγι, τι απίστευτη διαδρομή. Λογικά παλιά είχε πάρα πολλά ζώα εδώ πέρα στη Σαρία, ειδικά την εποχή που κατοικούσε και κόσμος. Τώρα τελευταίο διάστημα έρχονται κάποιοι βοσκοί, έρχονται κάποιοι που έχουν εδώ πέρα κτήματα, αλλά δεν κατοικείται επίσημα να πεις ότι θα πάμε τώρα στο χωριό και θα βρούμε κάποιον κάτοικο. Βγήκαμε από το Φαράγγι και έχουμε σχεδόν φτάσει στο παλιό εγκαταλειμμένο χωριό. Στο Άργος, έτσι λεγόταν αυτό το χωριό και λέγεται ακόμα. Εδώ έχει τέτοιες πεζούλες, λογικά είχαν χωράφια. Όταν ήταν στα πάνω του το χωριό και είχε πολύ κόσμο, εδώ καλλιεργούσαν τροφή τους. Περάσαμε μέσα από το Άργος, πολύ ατμοσφαιρικό, έτσι πως είναι εγκαταλειμμένο, σου σφίγγεται λίγο η καρδιά. Πως αυτό εδώ το μέρος κάποτε είχε ζωή και τώρα δεν έχει ούτε έναν κάτοικο. Αλλά το μέρος σαν μέρος είναι πανέμορφο και αξίζει κάποιος να το επισκεφθεί. Αν έρθετε Κάρπαθο, ελάτε γκρομή Σαρία και αν έχετε κουράγιο ανεβείτε μέχρι πάνω. Και αν φτάσετε μέχρι πάνω, περπατήστε και λίγο ακόμα μέχρι το εκκλησάκι του Άγιου Ζαχαρία. Από όπου η θέα είναι μαγεία. Εκεί κάτω ήμασταν. Μπήκαμε πάλι στη βάρκα μας, αλλά δεν φεύγουμε ακόμα από τη Σαρία. Πάμε λίγο πιο βόρεια για να κάνουμε βουτιά σε μια μαγευτική παραλία. Τέλεια νερά. Και μετά από το περπάτημα αυτή η βουτιά ήταν ό,τι πρέπει. Σαρία, Κάρπαθος. Κάποτε ήταν ενωμένες. Κάποτε ήταν ένα. Επόμενη στάση μας στο Τρίστομο. Ένας πολύ καλά προφυλαγμένος φυσικός όρμος στα βόρεια της Καρπάθου, τον οποίο οι Ιταλοί στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο τον χρησιμοποιούσαν ως μικρό ναύσταθμο. Λέγεται Τρίστομο επειδή στην είσοδο του όρμου υπάρχουν δύο μεγάλοι βράχοι που δημιουργούν 3 ανοίγματα, 3 στόματα. Στο Τρίστομο υπάρχει ένας μικρός παραθαλάσσιος εποχικά κατοικούμενος οικισμός. Και εκεί δίπλα ακριβώς διακρίνονται και τα παλιά εγκαταλειμμένα κτίρια των Ιταλών. Σε αυτόν τον οικισμό έχουν σπίτια κάτοικοι από την Όλυμπο που κυρίως ασχολούνται με την αλεία και έρχονται εδώ τους καλοκαιρινούς μήνες. Εδώ πιο εύκολος τρόπος να φτάσεις είναι με βάρκα, αλλά αν είστε της πεζοπορίας υπάρχει και μονοπάτι. Απλώς θέλει αρκετή ώρα για να φτάσεις. Στον οικισμό ξεχωρίζει ο ανεμόμυλος στην είσοδο με το που μπαίνεις αριστερά και επίσης υπάρχει εκκλησία σε πολύ καλή κατάσταση αφιερωμένη στον Αρχάγγελο Μιχαήλ τον Πανορμίτη. Σίγουρα το Τρίστομο είναι μια από τις πιο εντυπωσιακές τοποθεσίες σε όλη την Κάρπαθο. Επόμενη στάση μας στο βορειοδυτικό άκρο της Καρπάθου, η ιστορική Βρουκούντα, η αρχαία Βρικούς, μία από τις 4 αρχαίες πόλεις της Καρπάθου, ένα από τα πιο ιερά και ισχυρά ενεργειακά σημεία του νησιού. Ένα από τα σημεία του νοτιοανατολικού Αιγαίου που άνθησε ο αρχαιοελληνικός πολιτισμός τον 4ο με 3ο αιώνα π.Χ. Αφήσαμε τη βάρκα στην προβλήτα και ανεβήκαμε το μονοπατάκι για να φτάσουμε στο σημείο που βρισκόταν η αρχαία πόλη. Εδώ τα ερείπια της αρχαίας Βρικούς είναι ορατά. Ο τόπος αυτός φαίνεται ότι κατοικείτο από τη μινωική και μικηναϊκή εποχή. Στη Χερσόνησο αυτή υπάρχει νεκρόπολη και ερείπια αρχαιοελληνικού και ελληνιστικού οικισμού, ενώ έχουν βρεθεί και πολλές επιγραφές. Κατά την αρχαιότητα στη Βρουκούντα τελούνταν αγώνες αφιερωμένοι στον Ασκληπιό και ένας γνωστός κατά την αρχαιότητα κάτοικός της ήταν ο γιατρός Μινόκριτος.
Η αρχαία αυτή πόλη εγκαταλείφθηκε κάπου τον 7ο αιώνα μετά Χριστόν λόγω των αραβικών επιδρομών, αλλά επίσης λέγεται και ότι καταστράφηκε από σεισμό. Τα ερείπια των παλιών οικισμών εκτείνονται σε όλη τη Χερσόνησο, ακόμα και στα ψηλότερα σημεία. Το τοπίο εντελώς άγριο και αφιλόξενο. Απότομες κορυφές υψώνονται πίσω από τη Χερσόνησο, ενώ στο βάθος ο πιο κοντινός οικισμός είναι η Αυλώνα. Από εκεί υπάρχει μονοπάτι που κατεβαίνει στη Βρουκούντα και για να το περπατήσεις χρειάζεται περίπου μία ώρα. Στη βορειοανατολική άκρη της Χερσονήσου υπάρχει ένα φυσικό σπήλαιο, μέσα στο οποίο υπάρχει μία εκκλησία, ο Άγιος Ιωάννης της Βρουκούντας. Σε αυτή την απομονωμένη άκρη της Καρπάθου, στην ακτή απέναντι από τη Χερσόνησο που βρισκόταν η αρχαία Βρουκούντα, βρίσκεται ο λεγόμενος Πελεκητός Αρός. Πρόκειται για μια φυσική πισίνα αλλαξευμένη στα βράχια της θάλασσας. Ο μύθος λέει ότι η βασίλισσα της αρχαίας Βρουκούντας ζήτησε να δημιουργήσουν αυτή την πισίνα για να κάνει τα μπάνια της. Με αυτά και με αυτά μπήκαμε πάλι στο σκάφος για να επιστρέψουμε πίσω στο Διαφάνη από όπου ξεκινήσαμε το πρωί. Με το που φτάσαμε πίσω, πήγαμε με τη μία για φαγητό. Γάβρος τηγανιτός. Μετά από μια μέρα στη θάλασσα, θέλει φαγητό από τη θάλασσα. Και αυτό είναι θράψαλο, το λεγόμενο αγράδι ή αγριάδι, έτσι το λένε εδώ. Έχει και μια τέλεια σάλτσα που είναι μαγειρεμένο. Πολύ συνθετική γεύση, είναι πολύ νόστιμο. Ολόφρεσκο. Και αυτά εδώ γαριδάκια, τα αληθινά γαριδάκια. Καρπάθικο γαριδάκι. Κανείς δεν μπορεί να φάει μόνο ένα. Καλαμαράκι ολόφρεσκο. Παίζει να είναι το πιο μαλακό καλαμάρι που έχω φάει ποτέ. Γεια σας. Έλα να σε διαχαιρετήσουμε. Α, σας θυμάμαι τώρα που σας βλέπω ξανά. Από πού με θυμάσαι? Εδώ είχαμε φτιάξει κάτι σκάρους, τι είχαμε κάνει. Το κερατούκι, θυμήθηκε. Η κυρία Μαρία, βρίσκω όσους είχαμε συναντήσει πριν από 20 χρόνια. Μια χαρά είμαστε. Δεν άλλαξες καθόλου. Ευχαριστώ, χαίρομαι πολύ. Στο καλό, στο καλό. Ευχαριστούμε πολύ. Χαρήκαμε που είδαμε. Και εγώ. Γεια σας. Στο καλό, στο καλό. Ωραία, τώρα φεύγουμε από το Διαφάνη και πηγαίνουμε πάνω προς Αυλώνα. Ανεβήκαμε, κατεβήκαμε και φτάσαμε στην Αυλώνα, η οποία είναι χτισμένη μέσα σε ένα οροπέδιο ανάμεσα στα βουνά. Η Αυλώνα ήταν πάντα παραδοσιακά το περιβόλι της Ολύμπου. Καλησπέρα, τι κάνετε? Καλησπέρα, καλά. Το όνομά σας? Μαρία. Από εδώ είστε? Εγώ μένω στην Όλυμπο και ήρθαμε για να κόψουμε λίγα σταφύλια τώρα. Αυτοί που κάθονται εδώ οι κάτοικοι της Αυλώνας έχουν. Εγώ έχω έναν αμπέλιν εδώ και ήρθα να κόψω λίγα σταφυλάκια. Άντε, ωραία. Ευχαριστώ. Γεια σας, κυρία Μαρία. Στο καλό να πάτε. Ευχαριστούμε. Παρακαλώ, να είστε καλά. Το καλύτερο κέρασμα. Φρεσκοκομμένο σταφυλάκι. Εδώ στην Αυλώνα όλα τα σπίτια έχουν απ' έξω και ένα αλόνι. Τι είναι αυτό που κάνετε? Σταχερίζομαι. Σταχερίζω. Αυτά που δεν χρειαζόμαστε τα παίρνει ο αέρας και κάτω μένει το κρυθάρι, το βαρύ. Τώρα το μαζέψετε και θα το ρεμονίσουμε με το ρεμόνι. Δεν είναι εύκολο να πας από τη γη στο έτοιμο ψωμάκι. Έχει δουλειά πολύ. Πολύ δουλειά, πολύ δουλειά. Πολύ δουλειά. Ωραία, τέλεια. Ευχαριστώ που μου δείξατε εδώ τη διαδικασία. Πάμε να δούμε και ένα σπίτι. Ήρθαμε σχεδόν στο τέλος του χωριού για να δούμε πώς ήταν ένα σπίτι παλιά. Δεν το έχουν πειράξει καθόλου μέσα. Εδώ είναι η κημητέα. Κημητέα. Όλα τα σπίτια από όταν τα φτιάχνανε είχαν από κάτω στέρνα που είναι όσο μεγάλη είναι το σπίτι. Και πάνω σκεπή υπήρχε τρόπος να μαζεύεται το βρόχινο νερό. Ό,τι έμεινε από το άχυρο αφού του παίρνανε το σιτάρι, το κρυθάρι κτλ. Το βάζαν κατευθείαν μέσα για να τρώνε τα ζώα. Τι κάνετε? Καλά, εσύ. Ξαναήρθαμε. Καλά. Εδώ σας βρίσκω στο ωραίο μέρος. Καλώς ήρθατε κι εσείς. Εδώ είχαμε μαγειρέψει. Τι είχαμε κάνει? Το κατσίκι το γεμιστό δίπλα στο φούρνο. Στο φούρνο, από εδώ είναι. Ναι. Νάτος ο φούρνος, εδώ είχαμε κάνει το κατσίκι πριν από 18 ολόκληρα χρόνια. Χρόνια, πώς περνάνε, γρήγορα. Πώς περνάνε, ναι, πώς περνάνε, αλλά ο φούρνος εδώ, Γρήγορα. Αυτή η διαδικασία είναι για να φρίξουμε το κρυθάρι. Να το αλέσουμε, να το κάνουμε ψωμί. Κουλούρες. Ο φτίος. Με αυτά εδώ που κυνηγούσαν τους Ιταλούς τότε, ας πούμε, στην απογραφή. Με τα κοντάρια, οι γυναίκες της Ολύμπου, τους είχαν πάρει στο κυνήγι.
Και τώρα ετοιμάζεται εδώ στην κουζίνα μια ομελέτα με αγκινάρες. Όλα ντόπια εδώ πέρα, και τα αυγά και οι αγκινάρες. Βασικά πολλές αγκινάρες. Έχει πιο πολλές αγκινάρες από αυγό. Και φρεσκομαζεμένη ρίγανε από πάνω. Πω. Αυλονίτικη αγκινάρα. Ποτέ δεν σε απογοητεύει η κουζίνα εδώ πέρα της Καρπάθου και συγκεκριμένα εδώ στην περιοχή της Ολύμπου. Πω. Να είστε καλά, ευχαριστώ για τα ωραία πράγματα. Και ελπίζουμε να ξαναβρεθούμε. Ναι, εννοείται. Ελπίζω να μην χρειαστεί να περάσουν πάλι 20 χρόνια. Άντε, γεια σας. Γεια σας. Λοιπόν, αυτά, αποχαιρετούμε την Αυλώνα. Επιστρέφουμε στην Όλυμπο που θα μείνουμε το βράδυ. Πάμε για ξεκούραση. Τα λέμε το πρωί, πολύ πρωί. Βγαίνουμε πάνω από τα σύννεφα και μόλις βγει ο ήλιος, κοιτάξτε σκηνικό! Και ναι, καλά καταλάβατε, ξυπνήσαμε νωρίς το πρωί για να ανέβουμε στην κορυφή της Ολύμπου, στον προφήτη Ηλία. Φτάσαμε στην κορυφή, στον προφήτη Ηλία, στα 739 μέτρα υψόμετρο. Κοιτάξτε θέα! Τα σύννεφα έρχονται, φεύγουνε, κάποια φάση καθαρίζουν και το σκηνικό είναι απίστευτο. Από τις πιο κορυφαίες στιγμές που έχουμε ζήσει με το Happy Traveler. Κοιτάξτε εδώ. Υπάρχει και ένας μύθος σχετικά με το όνομα Όλυμπος. Από πού προήλθε, γιατί ονομάστηκε αυτό το βουνό Όλυμπος και μετά συνέχεια ονομάστηκε και το χωριό Όλυμπος. Ο μύθος λέει ότι κάποτε οι αρχαίοι Καρπάθοι ξεκίνησαν από εδώ και πήγανε στον Όλυμπο της Πιερίας. Πήγαν βόλτα, δεν ξέρω, εκδρομή. Τους άρεσε τόσο πολύ, μαγεύτηκαν, που αποφάσισαν να κλέψουν τους θεούς και να τους φέρουν εδώ. Ακούστε αυτό. Επειδή οι Καρπάθοι πήραν τους θεούς του Ολύμπου, ονομάστηκαν Αρπάθεοι. Και από εκεί προήλθε το όνομα Κάρπαθος. Από τους αρχαίους Αρπάθεους, που αρπάξαν τους θεούς του Ολύμπου και τους φέρανε εδώ, στην Όλυμπο της Καρπάθου, σε αυτή εδώ την κορυφή. Κοιτάξτε εδώ, μαζεύεται νερό χωρίς βροχή από την υγρασία. Ωραία, να αναπληρώσουμε και λίγο τις ερμίδες που κάψαμε ανεβαίνοντας. Να φάμε μια μπάρα ενέργειας Βιολάντα. Είναι και ζύρο αυτή, είναι μπάρα δημητριακών χωρίς ζάχαρη, με κομμάτια μαύρη σοκολάτα. Αλλά όταν ξεπροβάλλει ο ήλιος πίσω από τα σύννεφα, είναι μαγεία. Το καλύτερο πρωινό με την καλύτερη θέα. Στο καλύτερο σημείο της Καρπάθου. Και να που φτάσαμε και στο κολονάκι της Γεωγραφικής Υπηρεσίας Στρατού. Εδώ είναι η κορυφή του βουνού. Άλλη μια κορυφή που κατακτάμε με το Happy Traveler. Άλλη μια κορυφή στην οποία σας φέρνουμε με την εκπομπή μας. Μαζί έχουμε ταξιδέψει όλα αυτά τα χρόνια στις πιο απίθανες τοποθεσίες της χώρας μας. Εδώ στην κορυφή της Ολύμπου της Καρπάθου είμαστε στα 718 μέτρα υψόμετρο. Έκανα λάθος πριν, δεν ήταν 739, ήταν 718. 718 είναι το σωστό. Μπορεί να μην είναι το πιο ψηλό βουνό της Καρπάθου, αλλά είναι το πιο εντυπωσιακό. Έχει πολύ ιδιαίτερο και όμορφο σχήμα. Και εδώ πάνω το σκηνικό αυτό με τα σύννεφα είναι εντελώς θεϊκό. Λοιπόν, κάπου εδώ χαιρετούμε. Ευχαριστούμε που για σήμερα ήσασταν συνοδοιπόροι μας. Ευχαριστούμε που για ακόμα μια φορά ταξιδέψατε μαζί μας. Από την κορφή του προφήτη Ηλία στην Κάρπαθο, να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!